Κύριος να μας ευλογήσει. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος να μας ευλογήσει, να προσευχηθούμε. Ο Θεός να αναλάβει η Σαλαμίνα ολόκληρη, να αναλάβει την πατρίδα μας, τα αδέρφια μας που απομακρύνθηκαν, να δώσει πνεύμα μετανοίας, να ευλογήσει όλους εμάς, τα άνεργα αδέρφια μας, τα ασθενή αδέρφια μας, να μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε αυτόν τον καλό δρόμο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Θεός να αναλάβει. Αδερφέ Σωτήρη, πέρα μας ευλογεί τον Κύριο. Πολύ σε ευχαριστούμε, Κύριε μου και Θεέ μου, και για αυτό το πρωινό που εσύ μας χαρίζεις, αγαπημένα μας Πατέρα Άγιε. Πολύ σε ευχαριστούμε, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, που αυτή την ημέρα, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, που ο κόσμος ζει την Ανάστασή σου, αγαπημένα μου Πατέρα Άγιε, και πιστεύει ότι αναστήθηκες, αγαπημένα μου Πατέρα Άγιε. Εμείς, Κύριε μου, σε αισθανόμαστε αναστημένο όλο το καιρό δίπλα μας, αγαπημένα μας Πατέρα. Σε ευχαριστούμε που εμάς αναστήθηκες μέσα στην καρδιά μας, αγαπημένα μας Πατέρα, και δεν είσαι ένα έθιμο απλό, αγαπημένα μας Κύριε. Σε ευχαριστούμε που άνοιξες τους οφθαλμούς μας, Κύριε μου και Θεέ μου, και είδαμε τον αναστημένο Κύριο Ιησού Χριστό. Ναι, αγαπημένα μας Πατέρα Άγιε, αυτή η μέρα να γίνει αφορμή, Κύριε μου και Θεέ μου, για όλο τον κόσμο να σε πλησιάσει, αγαπημένα μου Πατέρα, και να αναστηθείς μες στις καρδιές τους, αγαπημένα μου Κύριε. Σε παρακαλούμε, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, εσύ, αγαπημένα μου Πατέρα, να ευλογήσεις, Κύριε μου και Θεέ μου, την Εκκλησία σου, να τη γεμίσεις με κόσμο, αγαπημένα μου Πατέρα, να ευλογήσεις, Κύριε μου και Θεέ μου, όποια σύναξη είναι στο όνομα του Ιησού Χριστού, Κύριε μου και Θεέ μου, και αναγγέλει ότι ο Κύριος Ιησούς Χριστός απέθανε για τις αμαρτίες μας, αγαπημένα μου Πατέρα. Συ, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, να δώσεις τόπο μετανοίας, Κύριε μου και Θεέ μου, στα απομακρυσμένα μας αδέρφια, αγαπημένα μου Κύριε, να τους δώσεις κουράγιο, Κύριε μου και Θεέ μου, να ανοίξουν τη θύρα της σωτηρίας και πάλι, αγαπημένα μου Πατέρα, και να γίνει χαρά μεγάλη, αγαπημένα μου Κύριε. Εσύ, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, να γνωρίσεις, Κύριε μου και Θεέ μου, σε όλο τον κόσμο την αλήθεια, Πατέρα. Ναι, αγαπημένα μου Κύριε, αλληλούια, να ευλογήσεις και τη Σαλαμίνα, Κύριε μου και Θεέ μου. Ναι, αλληλούια, να στείλεις Πνεύμα Άγιο, Κύριε μου και Θεέ μου, και να συντρίψει, Κύριε μου και Θεέ μου, τις σκληροκαρδίες, Κύριε μου και Θεέ μου, και να γίνουμε όλοι, Κύριε μου και Θεέ μου, αγνοί, Κύριε μου και Θεέ μου, καθώς εσύ είσαι, να μας πλύνεις με το αίμα σου το Άγιο, Κύριε μου και Θεέ μου, το αίμα που έχεις επάνω στο σταυρό του Γολγοθά, Κύριε μου και Θεέ μου, ώστε, Κύριε μου, να μένουμε ταπεινοί στα πόδια σου, αγαπημένοι
αγαπημένε μας Πατέρα. Πολύ σε ευχαριστούμε, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια. Εσύ, Κύριε μου και Θεέ μου, να βλέψεις όσα μου αδέλφια, Κύριε μου, έχουν ανάγκη, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια. Σ' όσας ήταν εργασίες, Κύριε μου και Θεέ μου, εσύ να απαντήσεις, αγαπημένε μου Πατέρα. Δικά σου παιδιά είναι και εσύ δεν πρόκειται να τα αφήσεις, Κύριε μου και Θεέ μου. Αλληλούια. Σε παρακαλούμε, Κύριε μου και Θεέ μου, να ευλογήσεις και αυτό το εμφύτευμα εδώ, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια, που ακούγεται ο λόγος σου, Κύριε μου και Θεέ μου, να δώσεις χειρόφωνα, να ακούσουν ψυχές, Κύριε μου και Θεέ μου, αλληλούια. Πολύ σε ευχαριστούμε και σε δοξάζουμε, να ευλογήσεις όσα μου αδέλφια τούτη την ώρα παρευρίσκονται εδώ, Κύριε μου, αλλά να ευλογήσεις και όσα εμποδίστηκαν να είναι εδώ, αγαπημένο μου Πατέρα. Πολύ σε ευχαριστούμε, Κύριε, τώρα να κρύψεις, Κύριε, το δούλο σου πίσω από το σταυρό του Γολγοθά, Κύριε μου και Θεέ μου, και να μην λαλήσει άνθρωπος, αλλά το Πνεύμα το Άγιο. Και εμείς ησυχάζουμε στα πόδια σου και περιμένουμε να ακούσουμε το τι το Πνεύμα σου θέλει να λύσει εις της καρδίας ημών. Πολύ σε ευχαριστούμε στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν, Κύριε μου και Θεέ μου. Πάτερ ημών, εις τους ουρανείς, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσε ημείς σήμερον και άφησε ημίν τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού, διότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Καθίστε, αδέρφια μου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος να ευλογήσει και αυτό το πρωινό. Να αναλάβει τον λόγο του. Θα διαβάσω από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο στην 950 σελίδα. 50 σελίδα. 950 κατά Ιωάννη. ΙΓ. Προς δε την εορτή του Πάσχα, εξέβρωνε ο Ιησούς ότι ήρθε η ώρα αυτού, δια να μεταβεί εκ του κόσμου τούτου προς τον Πατέρα, αγαπήσας τους ειδικούς του εν το κόσμο, μέχρι τέλος ηγάψε αυτούς. Και αφού έγινε δείπνος, ο δε διάβολος είχε ήδη βάλει εν την καρδία του Ιούδα Σίμωνος του Ισκαριώτη να παραδώσει αυτόν. Εξέβρωνε ο Ιησούς ότι πάντα έδωκε εις αυτόν ο πατήρ στα σχήρας και ότι από του Θεού εξήλθε και προς το Θεό υπάγει, εγείρεται εκ του δείπνου και εκδίεται τα ημάτια αυτού και λαβών προσώψεων διεσώστη, έπειτα έβαλε είδωρ εις τον νηπτήρα και άρχισε να νύπτει τους πόδας των μαθητών και να σφογγίζει με το προσώψεων με το οποίο ήταν διαζευμένος. Έρχεται λοιπόν προς τον Σίμωνα Πέτρο και λέγει προς αυτόν εκείνος: «Κύριε, σύ μου νύπτεις τους πόδας?» Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτόν: «Εκείνο το οποίο εγώ κάνω, εσύ δεν εξέβεις τώρα. Θέλεις όμως γνωρίσει μετά ταύτα». Λέει προς αυτόν ο Πέτρος: «Δεν θέλεις νύψει τους πόδας μου εις τον αιώνα?» Αποκριθείς προς αυτόν ο Ιησούς: «Εάν δεν σε νύψω, δεν έχεις μέρος με τεμού». Λέει προς αυτόν ο Σίμων Πέτρος: «Κύριε, μη τους πόδας μου μόνο, αλλά και τα σχήρας και την κεφαλή». Λέει προς αυτόν ο Ιησούς: «Ο λελουμένος δεν έχει χρία ή μη τους πόδας να νυφθεί, αλλά είναι όλος καθαρός. Και εσείς είστε καθαροί, αλλά όχι πάντες, διότι ήξερεν εκείνον ως πιστεύελε να παραδώσει αυτόν, δια τούτο είπε: δεν είστε πάντες καθαροί». Αφού λένε τους πόδας αυτών, έλαβε τα ημάτια αυτού, κάθισας πάλι, είπε προς αυτούς: «Εξέβρετε τι έκαμον εις εσάς. Σεις με φωνάζατε ο διδάσκαλος και ο Κύριος, και καζρός λέγεται διότι είμαι. Εάν λοιπόν εγώ, ο Κύριος και ο διδάσκαλος σας ένυψα τους πόδας, και εσείς χρωστείτε να νύπτετε τους πόδας αλλήλων, διότι παράδειγμα έδωκα σε εσάς, για να κάνετε κι εσείς
καθώς εγώ έκανα εις εσάς. Αληθώς σας λέγω, δεν είναι δούλος ανώτερος του Κυρίου αυτού, ουδέ Απόστολος ανώτερος του πέμψαντος αυτού. Εάν εξέβρετε τα αυτά, μακάρι είστε εάν κάνετε αυτά. Δεν λέγω τούτο περί πάντων ημών, εγώ εξεύρω ποιους έκλεξα, αλλά για να πληρωθεί η γραφή. Ο τρόγων μετεμού των άρτων, εσήκωσε με την τέρνα αυτού. Από του νυν σας λέγω τούτο πριν γίνει, δια να πιστέψετε όταν γίνει ότι εγώ είμαι. Αληθώς σας λέγω, ως τις δέχεται ό,τι να πέμψω, εμέ δέχεται. Και ως τις δέχεται εμέ, δέχεται τον πέμψαντά μου. Αφού είπε τα αυτά ο Ιησούς, εταράχτη η ψυχή και εμαρτύρησε και είπε, αληθώς σας λέγω, ότι εις εξ ημών θέλει με παραδώσει. Έβλεπον λοιπόν εις αλλήλους οι μαθητέ, απορούντες περί τίνος λέγει. Εκάθετο δε και κλειμμένος στον κόλπο του Ιησού εις των μαθητών αυτού, τον οποίον ηγάπα ο Ιησούς. Νέβη λοιπόν προς αυτόν ο Σίμων Πέτρος, δια να ρωτήσει τι είναι εκείνος εις τον οποίον λέγει, και πεσόν εκείνος στο στήθος του Ιησού λέγει προς αυτόν, Κύριε, τι είναι? Αποκρίνει το Ιησούς, εκείνος είναι στον οποίο εγώ βάψας το ψωμίον θέλω δώσει, και βάψας το ψωμίον δίνει στον Ιούδα Σίμωνο τον Ισκαριώτη, και μετά το ψωμίον τότε εισήλθε εις εκείνον ο Σατανάς. Λέγει λοιπόν προς αυτόν ο Ιησούς, ό,τι κάμνεις κάνε ταχύτερο. Τούτο όμως ουδείς των καθήνων ενενόησε προς τι είπε προς αυτόν, διότι τίνες ενόμισαν, επειδή ο Ιούδας είχε το γλωσσόκομον, ότι λέγει προς αυτόν ο Ιησούς αγόρασον όσα έχουμε χρίαν δια την εορτή ή να δώσεις στους φτωχούς. Λαβώ λοιπόν εκείνος το ψωμίον, εξήλθε ευθύς, ή το δε νίξ. Ό,τι λοιπόν εξήλθε, λέγει ο Ιησούς, τώρα εδοξάστη ο Υιός του ανθρώπου, και ο Θεός εδοξάστη εν αυτό. Εάν ο Θεός εδοξάστη εν αυτό, και ο Θεός θέλει δοξάσει αυτόν εν αυτό, και ευθύς θέλει δοξάσει αυτόν. Τεκνία, έτι ο λίγων είμαι με θυμών. Θέλετε με ζητήσει, και καθώς είπα προς τους Ιουδαίους, ότι όπου υπάγω εγώ, σεις δεν δύναται να έλθετε, και προς εσάς λέγω τώρα. Εντολή καινή σας δίνω, να αγαπάτε αλλήλους, καθώς εγώ σας ηγάπησα, και εσείς να αγαπάτε αλλήλους. Και εκ τούτο θέλω συγνωρίσει πάντες ότι είστε μαθητές μου, εάν έχετε αγάπη προς αλλήλους. Λέγει προς αυτόν ο Σίμων Πέτρος, Κύριε, πού υπάγεις? Αποκρίθησε αυτόν ο Ιησούς, όπου υπάγω, δεν δίνασε τώρα να με ακολουθήσεις, ύστερον όμως θέλεις να με ακολουθήσει. Λέγει προς αυτόν ο Πέτρος, Κύριε, γιατί δεν δίναμε να σε ακολουθήσω τώρα, την ψυχή μου θέλω βάλει υπέρ εσού. Αποκριθείς προς αυτόν ο Ιησούς, την ψυχή σου θέλεις βάλει υπέρ εμού? Αληθώς λέγω, δεν θέλει φωνάξει ο λέκτορ και ο σου να απαρνηθείς τρεις. Ας μην ταράσετε την καρδία σας. Πιστεύετε στον Θεό και εις εμέ πιστεύετε. Εν τη οικία του πατρός μου είναι πολλά οικήματα. Είδε μη ήθελα να σας πει. Υπάγω να σας ετοιμάσω τόπο. Και αφού υπάγω και σας ετοιμάσω τόπο, πάλι έρχομαι και θέλω να σας παραλάβει προς αυτόν. Δια να είστε κι εσείς όπου είμαι εγώ. Και όπου εγώ υπάγω, εξεύρετε και την οδόν εξεύρετε. Λέγει προς αυτόν ο Θωμάς, Κύριε, δεν εξεύρουμε που υπάγεις και πώς δυνάμεθα να εξεύρουμε την οδόν? Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς, εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα ημί δια ημού. Εάν γνωρίζατε με, τον Πατέρα μου θέλατε γνωρίσει. Και από τον ίν γνωρίζετε αυτό και είδατε αυτόν. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν χορταίνεις τον Λόγο του Θεού. Δεν χορταίνεις να το διαβάζεις. Έχει τόσα ωραία μηνύματα. Είναι ο μυστικός δείπνος, είναι η τελευταία μέρα του Χριστού μαζί με τους αγαπημένους του μαθητές. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Είναι η τελευταία μέρα του Χριστού και λέγεται μυστικός γιατί έγινε μυστικά και λέγεται και αναμνηστικός γιατί είναι ο τελευταίος δείπνος που έκανε με τους μαθητές πριν αναχωρήσει. Γι' αυτό λέει, πολλοί επιθύμησαν να φάγω με εσάς αυτό το Πάσχα προτού να πάθω.
Και συνεχίζει πιο κάτω και λέει κάτι το οποίο εμείς καλώς κάνουμε και το κρατάμε. Εις ανάμνησή μου. Αυτός ο δείπνος λοιπόν που με τη χάρη του Θεού τον κρατάμε κάθε Κυριακή είναι προς ανάμνηση του Χριστού. Και τι πρέπει να θυμάμαι? Να θυμάμαι όλα τα γεγονότα που έκανε ο Χριστός περπατώντας επάνω στη γη για μας. Από την ημέρα που ξεκίνησε τη διακονία του μέχρι που την ημέρα ανέβηκε πάνω στο σταυρό. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ο άνθρωπος να μην ξεχάσει, μην ξεθοριάσει μέσα του η παρουσία του Θεού. Οι άνθρωποι ξεχνάνε. Βλέπετε ότι ο Κύριος έγινε πολύ χαμήλωση για μας, έγινε χαμηλός. Έγινε υπηρέτης μας και το λέει. Εγώ λέει ήρθα ανάμεσά σας ως ο υπηρετών. Βλέπετε. Ένας τέτοιος Κύριο θέλαμε στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Οι άνθρωποι παραξενεύονται. Βλέπετε πολλά ιστορικά συγγράμματα, ξέρετε τι λένε. Δεν είχε λέει δούλους και δούλες, αλλά το φώναζαν Κύριο. Πολύ μεγάλη σημασία. Δεν ήταν γιατρός, αλλά θεράπευε τους πάντες. Δεν έκανε κανένα μεγάλο πόλεμο, αλλά κέρδισε όλο τον κόσμο. Δεν είχε στρατό, αλλά τον φοβόντουσαν οι βασιλείς. Δεν έκανε τίποτα, αλλά οι άνθρωποι τον μίσησαν, τον ταλαιπώρησαν και τον σταύρωσαν. Βλέπετε ποιος ήταν ο Χριστός. Ένα όνομα που δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι, ακόμα και στην πατρίδα μας, δεν τον έχουν γνωρίσει, καθώς θέλει ο Λόγος του Θεού να τον πλησιάσουν. Σήμερα οι άνθρωποι ανταλλάσσουν χαιρετισμούς, Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη, και έτσι είναι. Ανεστήθηκε τον καιρό εκείνο. Για μας τι σημαίνει Ανάσταση, νομίζω το είχαμε πει και την άλλη φορά. Τι σημαίνει Πάσχα. Θα σταθούμε όμως σήμερα τι σημαίνει και η Ανάσταση για μας. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, όπως είπε και ο αδελφός στην προσευχή, εάν δεν αναστήθηκε ο Χριστός στην καρδιά μου. Τι ομολογεί το στόμα μου Χριστός Ανέστη, αν δεν είναι αναστημένος μέσα μου, αν δεν έχει αλλάξει η ζωή μου. Γιατί έρχεται εδώ να μας φανερώσει ο Κύριος με τον λόγο του ότι εσείς λέει είστε καθαροί δια τον λόγο τον οποίο νικούσατε. Λέει τι κάνει ο λόγος του Χριστού? Καθαρίζει τον άνθρωπο. Μα είμαστε λελουμένοι, δηλαδή έχουμε βαπτιστεί, για να καταλάβετε τι σημαίνει λελουμένος. Θα το δείτε σε πολλά εδάφια μέσα στο λόγο. Δεν σώζει μόνο το να βαπτιστεί κάποιος και να πιστέψει, εάν δεν περπατήσει κατά το λόγο του Θεού. Βαπτίστηκα να σωθώ. Δεν θα σωθείς. Δεν είπε η σωτηρία, δεν είναι έτσι. Πρέπει να βαδίσουμε λέει στα ίχνη του Χριστού. Η ζωή μας πρέπει να φανερώσει τον Χριστό. Βλέπετε ότι ο Χριστός κακοπάτησε. Και έρχεται ο Παύλος και γράφει μέσα στον Τιμόθεο, Τιμόθεο, κακοπάτησον κι εσύ ως καλός στρατιώτης του Χριστού. Δηλαδή τι πρέπει να κάνω? Να σταυρωθώ κι εγώ? Ναι. Πρέπει να σταυρώσεις τη σάρκα. Πρέπει να πεθάνει το εγώ σου. Πρέπει να ζήσεις ένα πνευματικό άνθρωπο από εδώ και μπρος. Πρέπει να φαίνεται ο Χριστός στη ζωή σου. Πολύ μεγάλη σημασία. Πατέρα λέει, σε δόξασα επί της γης. Προσέξτε. Τώρα δόξασέ με κι εσύ. Πώς θα σε δοξάσει ο Θεός όταν το περπάτημά σου είναι κοσμικό? Όταν ζεις μες στην κρεπάλη του κόσμου. Όταν εχθρεύεσαι, όταν μισείς. Βλέπετε. Η αλαζονία του βίου. Πώς θα σε δοξάσει ο Θεός? Τήρησα το όνομά σου, κράτησα τις εντολές σου, δεν παρέβησα. Πώς? Μπορείς να το πεις, έχεις παρησία να το πεις? Δεν έχεις παρησία να το πεις. Ο άνθρωπος όμως που ταπεινά στέκεται και περπατάει με τον Χριστό, γιατί είναι πορεία. Δεν είναι ένας δρόμος 100 μέτρων, τον τρέξαμε και τελειώσαμε. Έκανα το θέλημα του Θεού. Δεν είναι έτσι. Η ζωή σας λέει θα φανερώσει. Βλέπετε. Σήμερα με τη χάρη του Θεού ήρθαμε εδώ. Θα μπορούσαμε να είμαστε κι εμείς σε μια σούβλα από κάτω. Και να τη γυρίζουμε και να χαιρόμαστε και να πίνουμε και να πούμε αυτά που ακούν οι άνθρωποι και να γελάμε.
Βλέπετε ότι έρχεται μέσα στον ψαλμό, ο ψαλμοδός, και τι λέει? Κύριε, βλέπω, λέει, την ευτυχία των ανθρώπων. Χαίρονται, τα παιδιά τους πηγαίνουν από εδώ, από εκεί, οι δουλειές τους πάνε καλά. Και εμείς, λέει, θλιβόμαστε. Μήπως, Κύριε, άδικα εκαθάρισα την καρδία μου και έδειψα η μαθωότητα τα σχήρας μου? Μήπως τσάμπα ήρθα στην εκκλησία σήμερα, αν δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι? Δεν ήρθες τσάμπα. Η κατασκευή της σωτηρίας του ανθρώπου έχει κόστος. Δεν παρέτησες τα όπλα σου. Δεν είπες μια άλλη φορά. Όχι. Τώρα είπες. Το κάλεσμα του Θεού, ξέρετε τι λέει? Η βασιλεία των ουρανών, λέει, βιάζεται και οι βιαστές αρπάζουν αυτοί. Βιάζεσαι να μπεις στον ουρανό? Θέλεις? Κάνε τον αγώνα σου. Αν νομίζεις ότι με την ξάπλα θα πας στον ουρανό, πλανάσαι. Δεν πάνε έτσι άνθρωποι στον ουρανό. Τρέξανε χτες στην Ανάσταση. Όλη η πατρίδα μας έτρεξε. Καλό, καλό. Σήμερα που είναι? Αύριο που είναι? Τι κάνουν? Θα βρίζουν? Θα πίνουν? Θα κάνουν αυτά που κάνει ο κόσμος? Θα είναι μέσα στις αδυναμίες τους? Τι θα κάνουν? Ποια είναι η ζωή τους από αύριο? Θα επανέλθουν στα ίδια. Γιατί? Γιατί η ανάμνηση έσβησε. Βλέπετε. Ο χριστιανός όμως, αυτό το θαύμα, γιατί πρόκειται περί θαύματος, ο Θεός εμφανερώθη, λέει, εν σαρκή. Αυτό είναι θαύμα. Και γιατί το έκανε ο Θεός? Για σένα και για μένα. Γιατί μας αγάπησε τόσο πολύ, λέει ο Πατέρας Θεός, ώστε έστελνε τον Υιό του το μονογενή, για να μην απολεστεί κανένας που θα πιστέψει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνια. Είναι πολύ σπουδαίο, ευχαριστούμε τον Θεό, να γνωρίσουμε τι σημαίνει σωτηρία, τι σημαίνει κάλεσμα. Και ο Θεός, βλέπετε, και επιμένει, ελάτε σε μένα, να φωνάζει σε όλους τους ανθρώπους. Γιατί δεν πάει ο άλλος στον Χριστό? Γιατί δεν πιστεύει. Μα πιστεύω ότι είναι Υιός του Θεού. Δεν είναι έτσι. Δεν πιστεύει. Γιατί λέει, όποιος ακούσει, βλέπετε, είτε ακούσωση είτε απειθήσωση. Εάν εμένα έδιωξαν, λέει ο Χριστός, και εσάς θα διώξουν. Πήγαινε πες για τον Χριστό. Σιγά μη σε ακούσουν. Εάν εμένα άκουσαν, και εσάς θα ακούσουν. Βλέπετε. Μη σου φαίνεται παράξενο? Προχτές βγήκα στη Σαλαμίνα και μοίρασα αυτά τα έντυπα που βγάλαμε με τη χάρη του Θεού. Και τι έλεγα? Ένα μήνυμα από τον ουρανό: ο Χριστός σε αγαπάει. Μερικοί μόνο που δεν σηκώσαν και χέρι. Λέω, καλά, δεν σέβεσαι εμένα, ας πούμε. Δεν σέβεσαι τις ημέρες που χτες υποτιθέμενα κατά ανθρώπους ο Χριστός είναι στο μνήμα? Δεν σέβεσαι τίποτα και θες να με δείρεις? Τι σου είπα? Ο Χριστός αγαπάει και πέθανε για σένα? Δηλαδή, το άκουσες παράξενο ή για πρώτη φορά? Πώς βγάζεις συμπεράσματα τόσο γρήγορα? Βλέπεις. Ο Θεός τι λέει? Ψηλαφίσετε με. Δεν θέλει ευκολόπιστους ο Θεός. Όταν ο Θωμάς, που τον λένε οι άνθρωποι ο άπιστος Θωμάς, δεν ήταν άπιστος ο άνθρωπος. Ήθελε αποδείξεις τεκμηριωμένες. Και θα σηκώσει τώρα έναν ονειδισμό και θέλει να ξέρει για ποιον μιλάει. Τι λέει ο Χριστός? Έλα Θωμά, λέει, βάλε το χέρι σου στον τύπο των ήλων και μη γίνω άπιστος, αλλά πιστός. Τι είπε ο Θωμάς? Κύριος μου και Θεός μου. Βλέπετε μία λέξη που έχει ένα μεγαλείο. Είναι Κύριος σου. Είναι κυρίαρχος στη ζωή σου. Αυτό σημαίνει. Κυριεύει τη ζωή σου. Ή στον βωμό του αρνού σήμερα άφησες τον Χριστό και πήρες μια μπουκάλα εκεί για να περάσεις καλά? Βλέπετε, έχει σημασία. Πειράζει. Προσωπικά για μένα, τι να σας πω, δεν είμαι εγώ ο Χριστός. Εγώ ξέρω ότι ο Θεός έχει παράπονο. Έχει παράπονο από εμάς. Σας μιλάω, λέει, και δεν ακούετε. Έχω ανοίξει την αγκαλιά μου και σας φωνάζω και δεν έρχεστε. Βλέπετε.
Βλέποντας, λέει, την Ιερουσαλήμ, έκλαψε ο Χριστός. Γιατί να κλάψει ο Χριστός? Έχει ανάγκη. Έκλαψε. Ήθε να γνώριζες, λέει, και εσύ την ημέρα της απολυτρώσεώς σου. Το ίδιο φωνάζει και για μας. Για την Ελλάδα. Να γνώριζες την ημέρα που σε επισκέπτηκα. Γιατί ο Θεός περνάει. Θα τον σταματήσεις. Θα του μιλήσεις, θα του πεις θέλω κι εγώ να σε γνωρίσω. Θα τον αφήσεις αδιάφορα να περάσει και θα πεις κάποια άλλη μέρα θα τον ακούσουμε. Δεν θα υπάρχει άλλη φορά. Οι ευκαιρίες από τη ζωή του ανθρώπου, το ξέρουμε και εμείς ανθρώπινα, λένε καμιά φορά, μία φορά είναι. Άρπαξε την ευκαιρία να την χάσεις. Έτσι είναι και με τον Χριστό. Ο Ζακχαίος άκουσε ότι περνάει ο Χριστός και δεν έμεινε αδιάφορος, παρόλο που τα είχε όλα στη ζωή του. Έτρεξε να τον συναντήσει. Και βλέπετε τι κάνει ο Θεός, γιατί ο Θεός, λέει, προγνωρίζει. Σε έχει προγνωρισμένο, μάθε το. Δεν είσαι τυχαία σε αυτή τη θέση σήμερα. Είσαι προγνωρισμένος. Και αυτή την ώρα έχεις κοινωνία με τον Άγιο. Μεγάλο δώρο να σε βλέπει ο Θεός μπροστά του. Μεγάλο δώρο. Μεγάλο δώρο. Ξέρετε, ο άνθρωπος αν χάσει από μέσα του την ευγνωμοσύνη, έχει χαθεί σαν άνθρωπος. Και ο Θεός καλεί να είμαστε ευγνώμονες σε αυτό. Έκανε τα πάντα. Τι ήταν, λέει, να κάνω και δεν το έκανα. Βλέπετε ότι από την Παλαιά Διαθήκη πάντα μίλαγε ο Θεός, πάντα υπήρχε φωνή Θεού. Έστειλε τους προφήτες. Μίλαγαν για τον ερχομό του Χριστού. Θέλουμε να σταθούμε σήμερα με τη χάρη του Θεού σε όλο το δίδαγμα του Ευαγγελίου. Μίλαγαν οι Άγιοι άνθρωποι για τον ερχομό του Χριστού. Μίλησαν για ότι θα γεννηθεί ένα παιδάκι από μία Παρθένο. Μίλησαν. Όλα έγιναν. Μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια επάνω στο σταυρό που ανέβηκε ο Χριστός, το γράφουν ψαλμοί. Τρύπησαν, λέει, τα χέρια μου και τα πόδια μου. Προσέξτε, έχει σημασία. Γιατί πολλές ομολογίες δεν θέλουν να δεχτούν ότι τρύπησαν τα χέρια του Χριστού και χύθηκε αίμα σαν άνθρωπος. Γιατί ήταν άνθρωπος. Γι' αυτό λέει Υιός ανθρώπου. Γεννήθηκε από μια κοπέλα, από τη Μαριάμ. Βλέπετε, και με σπέρμα Θεού όμως. Πνεύμα, λέει, Άγιο θα σε επισκιάσει. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Χριστός είναι και άνθρωπος και Θεός. Βλέπετε, μεγάλη σημασία. Γι' αυτό λέει, ο Θεός έγινε εν σαρκή, ήρθε εν σάρκα. Δεν είναι ο άγγελος Μιχαήλ, δεν είναι ο άγγελος Μιχαήλ, ούτε ο Γαβριήλ, ούτε κανένας άγγελος. Δεν είναι κτίσμα ο Θεός. Είναι Υιός και Λόγος Θεού. Είναι το δεύτερο πρόσωπο της Τριάδος. Πατέρας, Υιός και Πνεύμα Άγιο. Πρέπει να το καταλάβουμε. Και δεν είναι θρησκεία. Έχει σημασία. Γιατί ο Θεός αγαπάει όλο τον κόσμο. Θέλει να σωθούν, λέει, όλοι οι άνθρωποι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και βλέπετε, επιθύμησε ο Χριστός να φάγει με τα αδέρφια του. Γιατί λέει, εσείς είστε αδερφοί μου. Τι είμαστε εμείς? Αδέρφια του. Τι άλλο? Φίλοι του. Τι άλλο? Μαθητές. Βλέπετε. Είμαστε μαθητές Ιησού Χριστού. Μέχρι πότε? Πάντοτε. Πάντοτε. Αυτό το Πνεύμα το Άγιο κάθε μέρα μας διδάσκει το λόγο της αληθείας. Γι' αυτό λέει ο Χριστός συνέχεια επαναλαμβάνει και σε αυτά τα κεφάλαια που διαβάσαμε, αληθώς, αληθώς σας λέγω. Γιατί είναι η απόλυτη αλήθεια. Το Ευαγγέλιο δεν έχει ανθρώπινες παραδόσεις. Τι κάνουν οι ανθρώπινες παραδόσεις? Στην Κέρκυρα το είδαν, εγώ δεν το ήξερα, σπάνε κανάτια. Πέστε μου γιατί, να το καταλάβω κι εγώ, να το κάνω κι εγώ αύριο το πρωί. Γιατί, πετάνε κανάτες από πάνω, μπαμ, κάτω και τις πάνε. Σε έργο το έχω δει βέβαια. Εντάξει, πετάνε κανάτα για να βρουν γαμπρό.
Αλλά τώρα να πετάω κανάτα για τον Χριστό, γιατί? Δεν κατάλαβες τι είπε ο άγγελος στις γυναίκες, ακόμα και στη Μαριάμ? Τι ζητείτε, λέει, το ζωντανό εν μέσω των νεκρών? Δεν είναι εδώ, αναστήθηκε πάλι. Αυτό ήταν. Αναστήθηκε. Το ξέρεις? Να μην το ξέρω. Βλέπετε. Και πού είναι τώρα? Είναι ανάμεσά μας. Μου το λέει ο Λόγος και με έχει πείσει. Μας έχει πείσει το Ευαγγέλιο, γι' αυτό τον ακολουθούμε. Τι λέει? Θα είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες της ζωής σας μέχρι τη συντέλεια του αιώνα. Βλέπετε. Θα είμαι μαζί σας. Δηλαδή, κύριε, θα με βλέπεις? Αφού λέει επί τον παλαμό μου σε έχω ζωγραφισμένο. Μόλις κοιτάζω το χέρι μου, σε βλέπω. Σε βλέπω. Σε ξέρω ποιος είσαι. Βλέπετε, γιατί σε ζωγράφισα. Πώς λοιπόν θα σε αρνηθεί αυτός ο Θεός? Πρέπει τώρα όμως και εγώ να κάνω το δικό μου μέρος. Η σωτηρία δεν είναι μονόπλευρη υπόθεση. Είναι καλός ο Θεός, θα με σώσει. Ο Θεός θέλει να με σώσει. Εάν εγώ το επιθυμώ όμως. Βλέπετε. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Όταν πήγε να αναστήσει τον Λάζαρο, την Ανάσταση δεν μπορούσε κανείς να την κάνει. Αλλά το λίθο μπορούσαν όλοι να τον κυλήσουν. Και τι είπε? Κυλήσατε το λίθο. Βλέπετε. Πρέπει και εμείς λοιπόν να κάνουμε το μέρος μας. Να δείξουμε στον Θεό, στον Χριστό, ότι θέλουμε να τον ακολουθήσουμε. Δεν τον ακολουθώ φανταστικά. Βλέπετε, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εγώ μέσα μου κατά βάθος έχω τον Χριστό. Δεν είναι έτσι ο Θεός. Δεν είναι έτσι. Δεν μας διδάσκει έτσι το Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Πολύ επιθύμησα, λέει, να φάγω τούτο το Πάσχα. Είναι το τελευταίο Πάσχα. 3 Πάσχα έζησε ο Χριστός επάνω στη γη. Με εσάς προτού να πάθω. Δεν το ρωτάει κανείς τι θα πάθεις. Γιατί μέχρι εκείνη την ώρα θα δείτε ότι οι μαθητές έχουν κλεισμένη τη διάνοια, δεν καταλαβαίνουν. Τι τους λέει ο Χριστός, δεν καταλαβαίνουν. Μέχρι που αναστήθηκε και ονείδησε την απιστία τους και ενεφύσισε, λέει, στα πρόσωπα αυτών και άνοιξε τη διάνοιά τους να καταλαβαίνουν, διαβάστε το στο Λουκά, στο τελευταίο κεφάλαιο, να καταλαβαίνουν, λέει, τα λαλούμενα. Γιατί, Κύριε, σε αυτούς? Γιατί αυτοί θέλουν να τον ακολουθήσουν. Γιατί, Κύριε, στη Λιδία μόνο άνοιξε την καρδιά και δεν άνοιξε σε όλο αυτό το γυναικείο κόσμο που πήγε να προσευχηθεί, να καταλάβουν για σένα? Γιατί δεν θέλουν. Μόνο η Λιδία ήθελε να γνωρίσει το σωτήρα και ο Θεός της άνοιξε την καρδιά. Κάπως έτσι έγινε η σωτηρία και σε εμάς, μην νομίζετε. Απλά ο μηχανισμός δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί. Γι' αυτό είναι μυστήριο πώς σώζεται ο άνθρωπος. Δεν είναι ότι πήγα σε μια θρησκεία, ανέβηκα σε ένα βουνό, φόρεσα ράσα και είμαι του Θεού. Πλανάσαι. Πλανάσαι. Πολλές φορές λένε οι άνθρωποι δεν κάνουν τα ράσα τον παπά. Αυτό είναι αλήθεια. Η διαφορά ποια είναι όμως? Ότι οι άνθρωποι δίνουν μεγαλύτερη σημασία στα ράσα παρά στο λόγο. Δεν πάνε να μην δεν ξέρει τίποτα. Δεν τους ενδιαφέρει. Τι λέει το Ευαγγέλιο? Ούτε και αυτό τους ενδιαφέρει. Έχουν μάθει κάτι το οποίο δεν το λέει, πίστευε και μία ερεύνα και ασχολούνται με αυτό. Πίστευε και μία ερεύνα. Πουθενά δεν λέει το Ευαγγέλιο μία ερεύνα. Ερευνάτε τα γραφάς και αυτές, λέει, ομολογούν, φανερώνουν εμένα, λέει ο Χριστός. Βλέπετε λοιπόν οι διαφορές και σήμερα πρέπει να μείνουμε. Τώρα έρχεται ο Κύριος εδώ μαζί με τους μαθητές που αγάπησε. Ξέρετε τι είναι να τρως με έναν προδότη?
Ξέρετε τι είναι να τρως με έναν άνθρωπο που σε λίγο θα σε αρνηθεί? Κι όμως δεν σκέφτεται έτσι ο Χριστός, γιατί είναι αγαθός, είναι καλός. Στο ίδιο τραπέζι ο Ιούδας, ο Πέτρος, ο ίδιος παίρνει θέση και λέει, εγώ δεν θα σε αρνηθώ ποτέ. Λένε οι άνθρωποι, ποτέ μην πεις ποτέ. Δεν θα σε αρνηθώ ποτέ. Σήμερα Πέτρο του λέει κιόλας, όχι αύριο. Σήμερα βλέπετε, γιατί Κύριε? Για να καταλάβετε ότι εγώ είμαι. Ό,τι λέει ο Λόγος του Θεού είναι ναι και αμήν. Ό,τι είπε θα γίνει. Μέχρι σήμερα γίνανε όλα. Σήμερα θα με αρνηθείς, Πέτρο. Σήμερα. Εγώ και να πεθάνω δεν θα σε αρνηθώ. Βλέπετε. Το ίδιο βράδυ. Το ίδιο βράδυ. Αρνιέται ο Πέτρος, αυτός ο άνθρωπος που τράβηξε μαχαίρι και έκοψε το αυτί του Μάλκου, ο Μπραζαράς θα λέγαμε, να αρνιέται, φοβάται μια κοπελίτσα που λέει και αυτός λέει του Χριστού είναι, μαζί του ήτανε, τον είδα. Φοβήθηκε. Βλέπετε ότι ο Θεός δεν του το λογάριασε. Γι' αυτό του λέει προφητικά. Και όταν επιστρέψεις, στήριξε τους αδερφούς σου. Θα επιστρέψει, θα επιστρέψει. Γιατί το ξέρει ο Θεός. Δεν γίνεται μια τέτοια σχέση να σβήσει. Δεν μπορεί αυτή η αγάπη να πεθάνει. Όποιον έχει αγγίξει ο Χριστός, το ζούμε στις μέρες μας πολλές φορές, κάνουν κύκλο και ξανάρχονται. Δεν γίνεται. Εκτός κι αν δεν ήταν του Χριστού. Βλέπετε, δεν σβήνει αυτός ο έρωτας. Έχεις καταλάβει, έχεις νιώσει μέσα σου ποιος σου άλλαξε τη ζωή, ποιος σε πήρε από το θάνατο, ποιος σου ετοιμάζει ένα τόπο ουράνιο, το έχεις πιστέψει μέσα σου και τον περιμένεις. Γιατί όπως προείπαμε, όλος ο λόγος είναι αλήθεια. Ο Χριστός ξεκίνησε τις γραφές και τις μίλησε από την Παλαιά Διαθήκη και τις έφτασε μέχρι τώρα και ακόμα δεν έχουν ολοκληρωθεί ο προφητικός λόγος για να μας πείσει και εμάς. Πήραν τον ηματισμό του και τον έπαιξαν στα ζάρια. Πού το γράφει? Στους ψαλμούς. Βλέπετε, 1500 χρόνια πριν γίνει. Πρέπει να αρχίσουμε λίγο να καταλαβαίνουμε, έτσι. Αν όλα είναι αλήθεια, άρα δηλαδή ότι ο Χριστός θα ξανάρθει είναι αλήθεια. Ότι ο Χριστός θα παραλάβει την Εκκλησία του είναι αλήθεια. Και τι θέλει από μένα? Να σοβαρευτώ και να αρχίσω πλέον να περπατάω κατά την οδό του Χριστού. Μέχρι το τελευταίο, το πιο ψηλό που λέει διψώ, το γράφει προφητικά. Διψώ είπε. Και τι του δώσαμε? Ξύλο. Η έχθρα του ανθρώπου. Τι έκανε, λέει, τι έκανε αυτός ο άνθρωπος, λέει, που το σταυρώσατε? Τι έκανε? Τι έκανε, να ξέρεις τι έκανε? Τι έκανε? Έδωσε τα μάτια του τυφλού. Αυτό έκανε. Και ένα παραλυτικό τον εσήκωσε. Τι λέει, σοβαρά? Ναι. Το Σάββατο το έκανε γι' αυτό. Δεν κρατάει, σας λένε, τον νόμο. Βλέπετε, θρησκεία. Οι άνθρωποι, θρησκεία. Μην μου του πειράξει τη θρησκεία, γιατί τη θρησκεία του άλλος σκοτώνει άνθρωπο. Το να καταλάβει όμως ότι πάει λάθος, δεν το έχει σκεφτεί ποτέ του. Μέσα στην αμαρτία, μέσα σε όλα αυτά που κάνουν οι άνθρωποι εσχρόνες τι και λέγει, κατά τα άλλα, ένα κομποσκίνι μικρό, ένα σταγουδάκι στο λαιμό ή στο πόδι, το συνηθίζουν, θα τον σώσει. Είναι δυνατόν? Λέει, τι τον έκανε στο Χριστό, μπρελό? Βλέπετε λοιπόν ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ποιος είναι χριστιανός. Πράξη.
τα Ευαγγέλια όταν περπατήσουν, μετά έχει οι πράξεις των Αποστόλων. Πώς περπάτησαν οι Απόστολοι. Γιατί μέχρι εδώ και οι Απόστολοι είναι ένα απορία. Τι είναι όλα αυτά που θες να κάνεις, τι θες να μας διδάξεις. Έχεις μαζέψει όλους εδώ, να σήμερα ωραία να φάμε. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα παίρνεις μία λεκάνη, βγάζεις τα ρούχα σου, τι κάνεις τώρα. Και έρχεσαι να μου πλύνεις τα πόδια. Εσύ, ο διδάσκαλος, που θέλουν να σε κάνουν και βασιλιά, σκύβεις να μου πλύνεις τα πόδια. Ο ίδιος φανερώνει. Δεν ήρθα, λέει, για να με υπηρετήσετε, αλλά ήρθα για να υπηρετήσω. Σκεφτείτε ποιος σε υπηρετεί. Σε υπηρετεί ο ίδιος ο Θεός. Γι' αυτό έχει απαιτήσεις ο Θεός. Έχει απαιτήσεις. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Το πρώτο όνομα μες στην καρδιά σου και την πρώτη θέση να την έχει ο Χριστός. Αμήν. Μην το πουλάς για μία βόλτα, για λίγο αρνί, για κάτι κοσμικό. Μην το πουλάς. Το ραντεβού που έχεις με τον Χριστό να το κρατάς. Έχει σημασία, το θέλει, του αρέσει. Σε έχουν στήσει ποτέ σε κανένα ραντεβού? Εμένα με έχουν στήσει. Σου αρέσει? Δεν σου αρέσει. Βλέπεις, περνάει η ώρα, δεν έρχεται αυτός που περιμένεις, κοιτάζεις το ρολόι, στεναχωριέσαι και φεύγεις. Και ανάλογα με το ποιο πρόσωπο περιμένεις, η στεναχώρια σου μπορεί να είναι και μεγαλύτερη. Έτσι είναι και ο Χριστός. Μας αγαπάει πολύ και μας περιμένει στο ραντεβού της Τρίτης, Πέμπτης, Κυριακής. Πού λέω το? Γιατί? Γιατί? Για να πάω απ' έξω κάτι, για να πάω να κάνω ένα μπάνιο, για να πάω από εδώ και από εκεί. Γιατί? Αυτό δείχνει ότι αγαπάω και έχω πιστέψει το Λόγο. Ο Λόγος είναι η απόλυτη αλήθεια, να το έχετε υπόψη σας. Δεν είναι ιστορίες για γριούλες όπως λέει στον Τιμόθεο. Δεν είναι μια φορά και ένα καιρό. Είναι αυτός που πέρασε και άλλαξε τη ζωή πάνω στη γη. Την άλλαξε. Τι είπαμε προηγουμένως? Δεν έκανε κανένα πόλεμο και όμως κυρίευσε όλο τον κόσμο. Το Ευαγγέλιο σήμερα έχει κηρυχτεί παντού. Το ξέρετε ότι κάνει υπέρβαση ο Θεός που δεν έχει έρθει. Γιατί λέει, το έχουμε διαβάσει και στο Μανθαίο και σε άλλα Ευαγγέλια, θα κηρυχθεί, λέει, τούτο το Ευαγγέλιο της Βασιλείας εις όλη την οικουμένη και ύστερα θα έρθει το τέλος. Και γιατί δεν έχει έρθει? Γιατί περιμένει ο Θεός. Περιμένει ακόμα λίγο. Άσε Πατέρα λίγο ακόμα. Άσε τους λίγο ακόμα. Μπας και συνονοηθούμε μαζί τους. Βλέπετε πόσο αγαπάει ο Θεός τον άνθρωπο. Δεν σταματάει. Περνάει τους πλύνει όλων τα πόδια και τα δικά σου πόδια έχει πλύνει και τα δικά μου και κάθεται. Λέει, καταλάβατε τώρα τι έκανα σε εσάς? Κανένας δεν καταλάβει. Και η απόδειξη είναι ότι σε άλλον Ευαγγελιστή λέει, άρχισαν μεταξύ τους να έχουν έναν διαπληκτισμό. Ποιος άραγε μεταξύ μας είναι πρώτος? Δηλαδή, αυτό κατάλαβες. Ποιος θα είναι πρώτος στη Βασιλεία των Ουρανών? Αυτό σε νοιάζει? Αν θα σου έχει πολυθρόνα ή καρέκλα? Αυτό κατάλαβες? Βλέπετε. Τι σκέφτεστε, τι διαλογίζεστε? Δεν είναι έτσι στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλλά πώς είναι, Κύριε? Εγώ έχω μοιράσει φυλάδια, έχω μιλήσει για το όνομά σου, έχω κάνει αυτό, έχω κάνει εκείνο, έχω ξοδέψει. Δεν θα είμαι πρώτος? Όχι. Γιατί λέει ποιος θέλει να είναι πρώτος, δούλος πάντων καθίσταται. Υπηρέτης των άλλων θα γίνεις. Α, έτσι πάει. Έτσι πάει. Αυτή τη ζωή θα τη χάσεις. Βλέπεις, για να κερδίσεις την άλλη. Πολύ μεγάλη σημασία το Ευαγγέλιο. Οι άνθρωποι θέλουν εδώ τη δόξα τους. Όσοι θέλουν ανθρώπινη δόξα θα την αποκτήσουν, αλλά όχι δόξα ουράνια.
Όσοι θέλουν όμως τη δόξα του ουρανού, αυτή τη δόξα θα τη χάσουν. Θα γίνουν ο νηδισμός πάντων. Κανένας δεν θα τους θέλει. Βλέπετε, οι άνθρωποι κάνουν, δείχνουν φίλους, παρέες, γλέντια. Χριστιανός τι είναι? Ένα μοναχικό άτομο αγωνίζεται. Παράτησα τους δικούς σας και ήρθατε εδώ. Γιατί? Τι τους είπατε, καθίστε εκεί, σε λίγο ερχόμαστε. Δεν το έχουν καταλάβει ακόμα. Καλά, δηλαδή, μία πήγαν, δύο πήγαν, τρεις πήγαν, μα κάθε φορά πάνε και δεν έχουν βαρεθεί. Θα έλεγα λίγο συγχωρέστε μου, όλος πάει κάθε μέρα στο γήπεδο και δεν το έχει βαρεθεί να βλέπει μπάλα. Δεν έχει βαρεθεί. Θα βαρεθώ εγώ το Χριστό που μου έχει υποσχεθεί αιώνια ζωή. Βλέπετε λοιπόν, είναι τι αγαπάει ο καθένας. Πώς βλέπει τον ουρανό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί ο Θεός μας φανερώνει τις απόλυτες αλήθειες. Και τώρα μέσα σε όλα αυτά οι μαθητές έχουν αρχίσει ένα πανικό. Γιατί ο Χριστός στεναχωριέται και φανερώνει ότι ανάμεσά σας υπάρχει κάποιος ο οποίος θα με προδώσει. Ποιος, μήπως είμαι εγώ? Καλό είναι να ρωτάς, μήπως είμαι εγώ? Μήπως είμαι εγώ? Μήπως εγώ σε προδώσω, Κύριε? Ο Κύριος ξέρει. Πρέπει να γνωρίζετε ότι και ο Ιούδας πήρε κοινωνία. Αυτό το έχετε υπόψη σας. Και ο Ιούδας πήρε κοινωνία. Δεν τον ωφέλησε όμως. Γιατί Κύριε? Γιατί ο Θεός, όπως προείπαμε, είναι αγαθός. Είναι αγαθός. Πολύ επιθυμήσα, λέει, να φάγω μαζί σας. Και ενώ έτρωγαν, τι έκανε? Αφού φάγανε και ήπιον, διαβάστε το να δείτε, και στον Ιωάννη και στον Λουκά. Πήρε, λέει, τον άρτο, τον έκοψε και είπε, διαμοιράστε μεταξύ σας τούτο εστί το σώμα. Καθώς λέει και τον ίνο, αφού έπινον, πήρε τον ίνο και διαμοιράσατε μεταξύ σας. Διαμοίρασαν στα ποτήρια τους. Είναι το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, που θα χυθεί για όλους σας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό όμως να το κάνετε, λέει, στην ανάμνησή μου, να με θυμάστε. Να θυμάστε τι τράβηξα για σας, τι πέρασα για σας. Ποιος ήμουνα. Βλέπετε ότι οι άδικοι άνθρωποι και ακόμα και ο εκατόνταρχος που λένε πολλές φορές οι ιστορικοί ότι ενδέχεται να είναι και ο Κορνήλιος, μπορεί. Τι είπε? Αυτός ο άνθρωπος, λέει, αδίκως το σταυρώσανε, ήταν αθώος και όντως Υιός Θεού. Βλέπετε. Και εμείς δεν μπορούμε να τον δούμε γιατί η καρδιά μου δεν είναι ενωμένη με την πίστη. Ποτέ δεν πίστεψα. Ποτέ δεν τον δέχτηκα. Απλά συμβιβάστηκα προς ολίγον. Όπως λέει και στην παραβολή του Σπορέα, έπεσε ο σπόρος. Πού έπεσε? Στα γκάθια, στη Μέρινα. Βλέπετε. Στην πατημένη γη ή σε καλή γη. Έχει σημασία. Γιατί υπάρχουν σπόροι οι οποίοι πέφτουν σε χώματα τα οποία περνάει ένας καιρός, 2-3 χρόνια, 4, φεύγει, πάει, έφυγε. Πού πάει, πού πας? Δεν μπορώ προσευχές, δεν μπορώ εκκλησία. Όχι. Γιατί εμείς θα πάμε στην κόλαση με μια άλλη. Ποιος είναι εγώ που θα του πω που θα πάει? Ας διαβάσει το λόγο και ας καταλάβει μόνος του καθένας. Δεν μπορώ. Αυτός όμως που μένει, που αγωνίζεται, πραγματικά το τέλος του θα είναι έντοξο. Και αφού τους πιάνει πανικός τους μαθητές, θέλουν να μάθουν ποιος είναι. Ο Θεός βέβαια τους το λέει με έναν τρόπο που δεν το καταλαβαίνουν και πάλι. Ο Ιωάννης ήταν ο κοντινός του, ήταν και ο πιο μικρός. Μικρός, μην νομίζετε 14 χρονών. Απλά ήταν μικρός, μπορεί να ήταν 25. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και ήταν στον κόλπο, λέει, του Χριστού. Τι ωραίο, μέσα στην αγκαλιά του Θεού μέσα. Τι ωραίο. Κύριε, λέει, ποιος είναι? Αυτός, λέει, που θα βουτήξω το ψωμί μέσα στο
πιάτο και θα του το δώσω. Το έκανε. Δεν κατάλαβε κανένας. Νομίζα, λέει, επειδή ο Ιούδας, προσέξτε, λέτε αξιώματα και Απόστολος και κρατούσε και το ταμείο των προσώπων για να αγοράζει τρόφιμα και να δίνει και στους ίδιους να φάνε, αλλά και στον κόσμο, στους φτωχούς. Ποιοι το συντηρούσαν? Γυναίκες, λέει, οι οποίες ήταν ευκατάστατες. Ακόμα και από το παλάτι υπήρχε γυναίκα η οποία έφερνε και αυτή το κάτι της που μπορούσε και συντηριόταν το έργο του Θεού. Το έργο, λέει, του Θεού γίνεται από το μαμονά της αδικίας. Πήρε ο Ιούδας, έφαγε και τι λέει έγινε? Μπήκε, λέει, ο σατανάς μέσα του. Τώρα τα πράγματα αλλάζουν. Είναι αν αφήσεις χώρο και περάσει μέσα σου η αμαρτία, τα πράγματα αλλάζουν. Δεν βγαίνει εύκολα. Βρήκε ανάπαυση. Τι λέει ο Λόγος του Θεού? Όταν, λέει, το ακάθαρτο πνεύμα εξέλθει από τον άνθρωπο, γυρίζει, πού? Γύρω, πάλι εκεί δεν φεύγει. Έτσι. Βλέπει όμως τον Νίκο σε σαρωμένο, καθαρό, αλλά υπάρχει μέσα ο Κύριος του, ο νοικοκύρης του, ο Χριστός. Αν είναι κενός, έχει φύγει ο Χριστός μέσα από την καρδιά σου. Θα λέει και παραλαμβάνει άλλα 7 πνεύματα πονηρότερα, λέει, από αυτόν και έρχονται και ξαναμένουν μέσα σου και τα έσχατα, τα πρώτα γίνονται χειρότερα. Χειρότερα. Βλέπετε. Ο Ιούδας μπορεί να μην ήταν προδότης, να αγαπούσε τα λεφτά, αλλά τώρα έγινε και προδότης. Πήγε να σκαλεί πιο πάνω. Και ποιον προδίδεις? Ποιον προδίδεις? Ποιον προδίδεις? Έχει σημασία. Δεν τον γνώρισες ποτέ. Δεν τον είδες ποτέ να κάνει κάτι, να αλλάζει γενικά τους ανθρώπους. Δεν είδες όταν τάιζε τους 5.000 εκεί, εκτός, λέει, γυναίκες και παιδιά. Δεν ήσουν εκεί, Ιούδα. Δεν υπηρετούσες. Πώς τον προδίδεις τον Κύριο σου? Πώς προδίδεις τον Χριστό που μέχρι χθες προσευχόσουν να σου βρει δουλειά, να σου δώσει μια λύση σε ένα πρόβλημά σου, σε μια ασθένειά σου? Πώς τον προδίδεις τώρα τον Χριστό? Μέχρι εκεί ήταν ο Χριστός. Και τώρα τι είναι? Ιστορία. Βλέπετε. Έρχεται τώρα όμως ο Κύριος για να το κλείσουμε με τη χάρη του Θεού και λέει: εντολή καινή σας δίνω, μια καινούργια εντολή στο 34, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον, καθώς εγώ σας αγάπησα. Βλέπετε, από αυτό θα γνωρίσουν οι άνθρωποι ότι είστε δικοί μου μαθητές. Η αγάπη. Όχι να αρπαχτούμε για να σκοτωθούμε μέσα στην εκκλησία, ποιος είναι πιο μεγάλος ή τι μισθούς θα πάρουμε, γιατί σημειωτώνει το Ευαγγέλιο δεν γράφει για μισθούς. Είναι ανθρώπινα όλα. Βλέπετε. Δωρεάν λάβατε, λέει ο Κύριος, δωρεάν δώσατε. Δεν είδαμε κανέναν Απόστολο να είναι, οικονομημένος, να έχει φτιάξει κάτι, η ζωή του να έχει αλλάξει. Όλοι, λέει, τι ήτουσαν? Ιδιώτες και πολλοί αγράμματοι. Αγωνιστές δηλαδή. Ο Παύλος, παρόλο που ήταν μορφωμένος άνθρωπος, τα παράτησε όλα, λέει, τα θεώρησε σκουπίδια, σκύβαλα, μπροστά στο έξωπο της γνώσεως του Ευαγγελίου. Βλέπετε, του Ευαγγελίου. Γιατί δεν μπορώ να το καταλάβω? Γιατί δεν ανοίγουν τα μάτια μου τα πνευματικά να καταλάβω ότι το Ευαγγέλιο είναι ένα ζωντανό βιβλίο? Έχει πολύ μεγάλη σημασία για να σε ξεχωρίσουν οι άνθρωποι ότι είσαι μαθητής του Χριστού. Και επειδή ακούγοντας όλα αυτά οι άνθρωποι ταράχτηκαν, γι' αυτό τους λέει: μην ταράζεστε. Μην ταράζεστε. Πιστεύετε στο Θεό? Αμήν, πιστεύουν. Και σε μένα να πιστεύετε. Στο σπίτι του πατέρα μου υπάρχουν πολλά δωμάτια, πολλές μονές. Πάω να σας ετοιμάσω έναν τόπο και πάλι θα έρθω να σας παραλάβω για να είστε κι εσείς όπου είμαι κι εγώ. Και όπου λέει εγώ υπάρχω,
Και τον δρόμο ξέρετε, μας τον έδειξε τον δρόμο. Ο Φίλιππος, κύριε λέει, δεν ξέρει, για δείξε μας. Δεν κατάλαβες ρε Φίλιππο πάλι. Εγώ ήμουν εδώ και η αλήθεια και η ζωή. Έχει σημασία να ξέρουμε ποιος είναι ο Χριστός και ποιος είναι ο δρόμος του. Ο δρόμος του Χριστού λέγεται Ευαγγέλιο, το έχετε χωρίς σας. Πάνω στο Ευαγγέλιο τροχοδρομούμε. Δεν αλλάζει κατεύθυνση ο χριστιανός, μία δεξιά, μία αριστερά, δεν κάνει έτσι. Ευθείας λέει κάνατε τα σοδούς αυτού, φωνάζει ο Ιωάννης. Βλέπετε, κάθε φαράγγι λέει θα υψωθεί και κάθε λόφος θα ταπεινωθεί. Ευθείως θα γίνει ο δρόμος του Θεού. Για να περάσει ο βασιλιάς της δόξης. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό το δρόμο βαδίζουμε. Και ξέρετε κάτι, τους μαθητές τους πήρε. Μα πώς τους πήρε? Πώς τους πήρε? Διαφανά. Με το ίδιο περπάτημα του Χριστού. Προσέξτε το αυτό. Επιστολή Ιωάννη, άμα διαβάσετε στο Β κεφάλαιο, το γράφει. Και όχι μόνο και στο Πέτρο. Περπάτησαν τον δρόμο του Χριστού. Όλοι μαρτυρικό θάνατο βρήκαν. Όλοι. Βλέπετε, κακοί κακώς θα λέγαμε. Γι' αυτό λέει και εσείς, λέει, από ένα τόσο μεγάλο νέφος μαρτύρων, ας πετάξουμε πάνω βάρος και την ευκόλωση περιπλέκουσα εις εμάς αμαρτία και ας τρέξουμε με υπομονή τον προκείμενο εις εμάς αγώνα, βλέποντας στον τελειωτή της πίστεως. Βλέπετε. Γι' αυτό λέει τον αγώνα τον τελείωσα. Την πίστη διατήρησα, λέει ο Παύλος. Τώρα μου μένει, λέει, ο της δικαιοσύνης στέφανος, που θα μου το αποδώσει ο Κύριος εν εκείνη την ημέρα. Και θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει και εμάς. Είναι το όνειρο κάθε χριστιανού. Να μας πάρει ο Χριστός. Είτε πεθάνουμε, είτε ζούμε. Του Κυρίου να είναι θα. Και πώς είναι θα του Κυρίου? Εάν έχουμε αυτή την ταυτότητα μπροστά μας, το λόγο. Ήρθε ο Κύριος να μας κρατήσει την πίστη και να μην αλλάξουμε περπάτημα. Ευχαριστούμε τον Θεό, ο Θεός να μας ευλογήσει. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο, να ψάλουμε έναν ύμνο και να κάνουμε την κοινωνία.